Το βιβλίο του Ναπολέοντα Γιωτίτσα με τίτλο «Γορίτσα Κουτσελιού Ιωαννίνων» παρουσιάστηκε σε εκδήλωση που πραγματοποιήθηκε στο Γυμνάσιο Κουτσελιού. Το βιβλίο αποτελεί ένα ταξίδι στις προηγούμενες δεκαετίες με αναμνήσεις που για τους παλιότερους παραμένουν ζωντανές και για τους νεότερους αποτελούν μαθήματα ιστορίας. Το παρόν στην εκδήλωση της παρουσίασης έδωσαν εκπρόσωποι τοπικών αρχών και φορέων, μεταξύ των οποίων ο βουλευτής Ιωαννίνων Γιάννης Τσίμαρης, η αναπληρώτρια περιφερειάρχης Αγνή Νάκου, μέλη του Μορφωτικού Πολιτιστικού Αιμοδοτικού Συλλόγου Κουτσελιού, καθώς και κάτοικοι της περιοχής. Αναφέρεται στην ιστορία του Γορίτσας και καταγράφει την πορεία των χρόνων, πώς είναι προσκληθήκα. Σίγουρα, εκτός από την επιστημονική, είναι ένα πολύ στοιχείο λαϊκότητας και καταγραφής της παραδοτικής της καθημερινής ζωής. Θα δώσω συγχαρητήρια σε αυτήν την προσπάθεια. Να πω την αλήθεια, ζηλεύω λίγο, γιατί είπα και πριν για την Καστρίτσα δεν έφτασε κανένα βιβλίο για το χωριό μου. Θα βρεθεί, μου είπανε κάποιοι να γράψει. Κύριε Γιωτίτσα, πραγματικά σας τα ευχαριστώ, γιατί έχετε αγάπη και ζήλο. Καταρχάς να πω πως η Γορίτσα είναι ένα απόσπαστο κομμάτι της κοινότητας, εγώ το θεωρώ μια κοινότητα ενιαία. Είμαστε πολύ χαρούμενοι λοιπόν που άνθρωποι που καταστρέφονται στο εσωτερικό κάναν μια σπουδαία καριέρα. Δεν ξεχάσαμε όμως τη στιγμή την καταγωγή του στον τόπο που γεννηθήκατε και την αγάπη προς αυτό. Σκεφτόμουν πριν έρθω εδώ ότι τους περισσότερους, αν όχι με όλους που είμαστε εδώ μέσα, έχουμε τις ίδιες ανησυχίες. Πώς βρεθήκαμε εδώ σε αυτή την περιοχή, από ποιους προερχόμαστε, πώς πήραμε τα ονόματά μας. Έχουμε βέβαια μάθει κάποιες σκόρπιες πληροφορίες, αλλά αυτά όλα δεν τα έχουμε σε μια τάξη στο μυαλό μας. Ένα βιβλίο σαν κι αυτό δεν είναι απλώς μια αφήγηση γεγονότων. Είναι η ανάλυση ενός τόπου με στοιχεία του παρελθόν, του παρόν, αλλά και με την υπόσχεση ότι θα παραμείνει ζωντανός στο μέλλον. Για το βιβλίο μίλησαν, εκτός από τον συγγραφέα, η φιλόλογος Αγγελική Γιωτίτσα, ο ομότιμος καθηγητής του Πανεπιστημίου Ιωαννίνων και πρώην πρίτανης Γιώργος Καψάλης, ο αντιδήμαρχος Θωμάς Γιωτίτσας, αλλά και ο φιλόλογος και δημοσιογράφος Νίκος Γιωτίτσας. Η ταυτότητα ενός τόπου δεν βρίσκεται μόνο μέσα στους χάρτες και στις φωτογραφίες του σήμερα. Η ταυτότητα ενός τόπου ζει των ανθρώπων, στις ιστορίες, στα πρόσωπα, στα ονόματα που περνούν από γενιά σε γενιά, και κάθε χωριό και κάθε γειτονιά έχει αυτό το δικαίωμα να θαυμάζει και να χαίρεται τον δικό του πλούτο, που όποιος μπορεί να είναι ειδικός ή άειλος, σπίτια, πολυτεχνικές, αλλά και χωρίτε τραγούδια της περιοχής, που αξίζει εμείς που ασχολούμαστε λίγο πολύ με τα κοινά, να τα καταγράφουμε και να τα αναδεικνύουμε. Όπως συμφωνήθηκε, ο Ναπολέοντας συγκέντρωσε το υλικό με πολύχρονη εργασία και άορμη προσπάθεια, μορφοποίησε και συνέταξε το βιβλίο που τελικά εκδόθηκε. Γι' αυτό το λόγο αισθάνομαι την ανάγκη να τον ευχαριστήσω δημόσια. Τελειώνοντας, θα συνιστούσα σε όλους τους συμφωνιανούς μου, αλλά και σε όσους έχουν κάποια σχέση με το χωριό και όχι μόνο, να προμηθευτούν αυτό το βιβλίο, γιατί είναι το μοναδικό που γράφεται για το χωριό και αναφέρεται στην ιστορία του, το όνομα της ασχολίας των κατοίκων, παλιά και τώρα, στην οικονομική, πολιτιστική ανάπτυξη, τα ήθη και έθιμα και άλλα στοιχεία της παράδοσης. Αυτή η μικρή και ίσως λιγότερο γνωστή Γορίτσα Κουτσελιού Ιωαννίνων, η οποία με το συγκεκριμένο φώνημα αναδύεται ακόμη περισσότερο για να γνωρίσει ο καθένας την ιστορία που έχει διαγράψει διαχρονικά, τους ανθρώπους της, τις ασχολίες και τις δυσκολίες των κατοίκων της, τις χαρές και τα βάσανα που πέρασαν, το σήμερα και το αύριο του χωριού. Όχι ασφαλώς επειδή όλα αυτά δεν τα ήξεραν οι ίδιοι οι κάτοικοι του χωριού, αλλά γιατί θα έχουν τώρα την ευκαιρία και τη δυνατότητα να τα μάθουν και τα παιδιά τους. Ο συγγραφέας, πέρα από τα σημεία κατατεθέντα του χωριού, όπως είναι η εκκλησία, όπως είναι το σχολείο,
Άγιο Δημήτριο, 26 Οκτωβρίου. Πέρα από αυτά, περιγράφει, όπως είπαν και οι προλύσαντες, τα ήθη και τα έθιμα του χωριού μας σε όλες τις εορταστικές περιόδους, σε γάμους, σε βαπτίσεις, όταν γεννούσε μια γυναίκα στο χωριό, αλλά και σε άλλες περιπτώσεις. Το χαρακτηριστικό που υπήρχε στο χωριό ήταν ότι τόσο στις χαρές όσο και στις λύπες οι χωριανοί ήταν μοιασμένοι, ο ένας βοηθούσε τον άλλον, υπήρχε αλληλεγγύη, υπήρχε αυτό το μόνιασμα και αυτή η αγάπη ο ένας με τον άλλον. Δεν θέλω να φέρω τη σημερινή εκδήλωση σαν ένα μνημόσυνο για τον πατέρα μου. Αυτό θα ακούσε το όλο εγχείρημα και κυρίως όλους όσους το συνέλαβαν, το τόνισαν και το ολοκλήρωσαν. Και κυρίως τον Ναπολέοντα, ο οποίος με περισσή υπομονή και επιμονή κατάφερε μετά από δουλειά πολλών χρόνων και μέσα από πάμπολες προσωπικές δυσκολίες και μάχες να βγει νικητής και να μας χαρίσει στο τέλος κάτι σπουδαίο παρακατευτεί για τις επόμενες γενιές. Στέκομαι δίπλα του σήμερα και τον τιμώ με πολύ αγάπη για όλα όσα μας έχει προσφέρει.